άλλο ένα βίντεο για part 2 που είχαμε κάνει το part 1 και παιδιά βρήκαμε 2 κουνελάκια από το ένα. Ναι, δεν θέλουμε καν να το θυμόμαστε, τα έχουμε εδώ. Παιδιά, εγώ λέω να ανοίξω αυτό. Αυτό, εγώ πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλό, θα είναι το καλύτερο από όλα. Κοιτάξτε, από ό,τι βλέπω φαίνεται σκληρό και καλό. Και ελπίζω. Είναι μικρό, είναι πολύ μικρό, να. Μέχρι εδώ. Αγχώνομαι. Κάθομαι! Και ο Θεός βοηθάς. Με το 3. Κοιτάξτε μαζί. Πρώτα εσείς, εμείς γυρνάμε, Πολ. Περιμένετε να το φτιάξω. Τι έχει μέσα, 1, 2, 3. Το καλύτερο όλο. Αυτό παιδιά επειδή το άνοιξε εκείνη θα το πάρει. Κλαμεράκι. Θα το Τώρα βάλω η δικιά μου μεριά θα κόψω 2. Εσύ η δικιά σου σειρά. Ένα θα κόψεις. Ωραία, ανοίγω αυτό παιδιά. Παιδιά, βλέπω είναι squishy. Για κάποιο λόγο πιστεύω ότι θα είναι full καλό. Full καλό. Ελπίζω, παιδιά, άμα τύχει ένα που θέλω εγώ και εγώ τύχα ένα που θέλει αυτή, μπορούμε να ανταλλάξουμε πάντως. Μόνο αυτό σας λέω. Λαμπούμπου. Λαφούφου. Παιδιά, έχει λαφούφου μέσα. Λαφούφου ή λαμπούμπου είναι αυτό. Παιδιά, λαφούφου είναι γιατί έχει αυτό το σηματάκι και γυρνάει το κεφάλι του, οπότε ναι. Παιδιά, είναι τέλειο! Έχει και, παιδιά, τυχερούλα. Λίγο creepy αυτό, δεν έχει αυτό που να το κρεμάσουμε. Δεν πειράζει, εντάξει, θα μπορέσουμε εμείς. Θα το κόψουμε. Ελπίζω και εγώ να έχω ένα, ελπίζω. Γιατί άμα δεν έχω θα στεναχωρηθώ φουλ. Αλλά δεν πειράζει. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Οπα, κάτι έπιασε. Κάτι έπιασε ρε. Κάτσε λίγο. Οπα, κάτι έπιασε. Περίμενε μωρέ. Το σκίζουμε αλλιώς. Παιδιά, δεν μπορούμε με το ψέλι, φοβόμαστε μην το κόψουμε. Α, εσείς θα το δείτε πρώτη, γύρνα. Τι είναι? Λαμπούμπου. Λοιπόν, θα σας δείξουμε. Περίμενε. Είναι λαμπούμπου ή λαφούφου. Εγώ πιστεύω ότι είναι λαφούφου. Δεν ξέρω γιατί. Είναι άσχημο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια. Λοιπόν, ποιο είναι πιο ωραίο, αυτό το λαφούφου ή αυτό? Εμένα, παιδιά, για να πω την αλήθεια, μου αρέσει πιο πολύ αυτό. Εμένα αυτό για ένα λόγο. Έχει βαμμένα νύχια, κοιτάξτε. Περιμένετε να το δείτε κανά. Είναι λες και με αγκαλιάζει όταν το βάζω έτσι. Έτσι, εδώ. Νομίζω ότι είναι δαιμονικά, δεν ξέρω γιατί. Και αυτό, νομίζω ότι είναι λαφούφου, δεν ξέρω γιατί. Παρόλο που δεν έχει αυτό. Γράψτε για part 3 να σας πούμε τι είναι τα λαμπούμπα, αν είναι δαιμονισμένα. Θα ψάξουμε στα Google και θα σας τα γράψουμε και κλείνουμε με το λαμπούμπου. Περιμένετε να πούμε και κάτι άλλο. Είναι λαφούφου ή λαμπούμπου. Bye bye, τα λέμε, να μου γράψετε στα σχόλια.